Εδώ, Εύα, μας χαιρετούν και κάποιοι Έλληνες που αυτή τη στιγμή βρίσκονται εδώ. Έλατε λιγάκι, αν μπορείτε, να μας πείτε μια καλημέρα. Καλημέρα σας. Ήσασταν εδώ στην Κωνσταντινούπολη ή ήρθατε σήμερα? Μένουμε στο ξενοδοχείο στα 500 μέτρα από μακριά. Το άκουσα. Ήσασταν χθες στην Κωνσταντινούπολη? Ήμασταν χθες, ήμασταν στον δρόμο για το ξενοδοχείο. Μας είπε ο ξεναγός ότι έγινε μια έκρηξη. Παιδιά, για μισή ώρα θα ήμασταν εδώ. Για μισή ώρα θα ήμασταν εδώ. Είχαμε πει, ερχόμασταν για ψώνια. Ναι. Για μισή ώρα. Ευτυχώς. Σήμερα βγήκατε στους δρόμους. Σήμερα βγήκαμε, δεν φοβόμαστε. Αν και μας είπαν ότι είναι λίγο επικίνδυνα τα πράγματα, δεν φοβόμαστε. Από πού ήρθατε? Από Μονεβασιά, Λακωνία. Μονεβασιά. Ναι, να είστε καλά, να είστε καλά. Με το καλό. Πάντως, Μανώλη, κλείνοντας το πολύ ενδιαφέρον ρεπορτάζ σου, είναι και μία, βλέπουμε και τη φωτογραφία που μας περιέγραφες μετά τη σύλληψη της γυναίκας, που σύμφωνα με τις τουρκικές αρχές είναι αυτή που τοποθέτησε τον εκρηκτικό μηχανισμό, με την μπλούζα που μας έλεγες που αναγράφει επάνω New York. Ανάμεσα λοιπόν στους τραυματίες, ελαφρά τραυματισμένη είναι και μια Ελληνίδα, Μανώλη. Σύμφωνα με την επίσημη ανακοίνωση του Υπουργείου Εξωτερικών, είναι μια Ελληνίδα η οποία νοσηλεύεται με ελαφρά τραύματα, ιδιαίτερα ελαφρά, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ήδη παρέχεται κάθε είδους βοήθεια από το ελληνικό προξενείο εδώ στην Κωνσταντινούπολη. Αυτά γνωρίζουμε μέχρι στιγμής και βεβαίως οτιδήποτε περισσότερο μάθουμε θα σας ενημερώσουμε. Το σίγουρο είναι ότι επικρατεί ένα σοκ, εδώ υπάρχουν, το είδατε και τώρα. Υπήρχαν και χτες πάρα πολλοί Έλληνες στην ευρύτερη περιοχή που άκουσαν, που έζησαν και έρχονται πολλοί Έλληνες. Και σήμερα που συναντήσαμε κάποιοι που ήταν σήμερα, δεν ακυρώσαν το ταξίδι τους, είναι ένα μήνυμα από όλους και από τους Έλληνες ότι η ζωή συνεχίζει και δεν θα μας τρομοκρατήσει κανένας. Μανώλη Κωστίδη, σε ευχαριστούμε πολύ για το εξαιρετικά ενδιαφέρον ρεπορτάζ.